Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ακόμα ένα επεισόδιο της εκπομπής Ευνομία. Να πω ακόμα μια φορά ένα μεγάλο ευχαριστώ για την ανταπόκρισή σας σε αυτό το κάλεσμα. Σε αυτό το κάλεσμα για ενημέρωση. Πολιτική, κοινωνική, νομική. Τρέχει επικαιρότητα και εμείς φυσικά ανταποκρινόμαστε στα δικά σας ερωτήματα και στις δικές σας ανάγκες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, αλλά πριν ξεκινήσουμε να σας θυμίσω, θα κάνετε μια εγγραφή και πατήστε ένα like. Μια εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε ένα like στις εκπομπές μας που ανεβαίνουν κάθε εβδομάδα και μείνετε συντονισμένοι, γιατί μπορώ να πω ότι τα καλύτερα έρχονται. Ετοιμάζουμε πολλά όμορφα πράγματα σε αυτό το κανάλι. Δέχτηκα πάρα πολλά μηνύματα την προηγούμενη εβδομάδα να μιλήσουμε για μισθώσεις. Για να μπορέσουμε λοιπόν να μιλήσουμε για μισθώσεις, είμαστε εδώ, έχω συγκεντρώσει ερωτήματα και θα προσπαθήσω να τα αναδείξω μέσα από αυτή την παρουσίαση. Μισθώσεις λοιπόν σήμερα θα ασχοληθούμε με ιδιωτικές, μιας κατοικίας. Σε επόμενη εκπομπή θα ασχοληθούμε και με τις επαγγελματικές. Ιδιωτικές μισθώσεις λοιπόν. Έρχεται λοιπόν η στιγμή που θέλουμε να αναζητήσουμε την κατοικία μας. Σε αυτή την περίπτωση θα κάνουμε μία συμφωνία, θα βρούμε το σπίτι το οποίο μας ενδιαφέρει και θα κάνουμε τη συμφωνία με τον ιδιοκτήτη. Ο χρόνος μίσθωσης για ένα συγκεκριμένο ενοίκιο, το οποίο ονομάζεται μίσθωμα. Σε αυτή την περίπτωση θα κάνουμε μία συμφωνία η οποία θα είναι, ας πούμε για παράδειγμα, ένα ποσό 300 ευρώ. Να ξέρουμε σε αυτή την περίπτωση ότι θα πρέπει να έχουμε συνεννοηθεί και να έχουμε συμφωνήσει, εκπροσωπώντας και τις δύο πλευρές, και ιδιοκτήτη αυτή τη στιγμή και ενοικιαστή μισθωτή, θα πρέπει να συμφωνήσουν πολύ προσεκτικά και αναλυτικά τους όρους. Τους όρους με τους οποίους θα υπάρξει αυτή η συνεργασία. Αυτά θα αποτυπωθούν σε ένα συμφωνητικό. Και αυτό το συμφωνητικό να ξέρετε ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη προθεσμία, το οποίο πρέπει να ανέβει και ηλεκτρονικά στην πλατφόρμα της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων. Συνεφορία σε απλά ελληνικά. Να δηλωθεί το συμφωνητικό στην εφορία. Να πούμε ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο χρόνος που συμφωνείτε να υπάρχει αυτή η μίσθωση και φυσικά ένα συγκεκριμένο ενοίκιο. Να δούμε τώρα ποια είναι τα δικαιώματα και τι θα πρέπει να προσέχει τόσο ο μισθωτής όσο και ο ιδιοκτήτης. Να ξεκινήσουμε λίγο από την κατηγορία του μισθωτή. Μισθωτής λοιπόν, όλοι έχουμε βρεθεί σε μια κατάσταση από φοιτητές έως φυσικά και σε μεγαλύτερες ηλικίες να νοικιάζουμε ένα σπίτι για να μπορέσουμε να έχουμε τη δική μας βάση. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει πάντοτε όταν υπάρχει μία φθορά, μία βλάβη σε ένα ακίνητο, η οποία δεν οφείλεται σε δικό μας σφάλμα, σε δική μας κακή χρήση, να ξέρετε ότι ο ιδιοκτήτης είναι πάντοτε υποχρεωμένος, σε αυτή την περίπτωση, να ανταποκριθεί στα δικά του καθήκοντα, τα οποία καθήκοντα ποια είναι οι δικές του υποχρεώσεις, να κάνει επιδιόρθωση άμεσα της συγκεκριμένης βλάβης. Υπάρχει όμως μια ειδοποιώς διαφορά σε αυτή την περίπτωση. Τι θα πρέπει να ζητήσουμε και τι δεν θα πρέπει να ζητήσουμε. Αν εμείς κάνουμε κακή χρήση, σε αυτή την περίπτωση και αποδειχθεί η κακή χρήση μια εγκατάσταση, ενός εξοπλισμού κτλ., τότε σε αυτή την περίπτωση θα έχει δικαίωμα ο ιδιοκτήτης να ζητήσει από εμάς την επιδιόρθωση της βλάβης. Σε περιπτώσεις όμως που δεν υπάρχει κακή χρήση, καλόπιστα λοιπόν ο μισθωτής και με πάρα πολύ καλό τρόπο και πραγματικά με ποιοτικό τρόπο συντηρεί το ακίνητο. Προκληθεί μια βλάβη. Στα υδραυλικά, στις εγκαταστάσεις, αυτό είναι υποχρέωση του ιδιοκτήτη. Δεν ανταποκρίνεται ο ιδιοκτήτης σε αυτή την περίπτωση. Έχει δικαίωμα να στείλει εξώδικο, καταρχάς το πιο σημαντικό, όπως λέμε πάνω, μια σωστή καθοδήγηση και πληροφόρηση από κάποιον δικηγόρο, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά τη διαδικασία. Θα πρέπει να στείλει, πρώτον τον καλεί, εξαντλεί τα περιθώρια τα εξωδικαστικά. Σε περίπτωση που δεν ανταποκρίνεται, μπορεί να στείλει μια εξώδικη πρόσκληση να επιδιορθωθεί αυτή η βλάβη και η ζημιά. Σε περίπτωση που περάσουν οι 15 μέρες, για παράδειγμα, μπορεί να αναφέρει το εξώδικο, έχει δικαίωμα να καταγγείλει τη σύμβαση και να αποχωρήσει. Χωρίς να έχει καμία άλλη υποχρέωση στον ιδιοκτήτη. Γιατί πολλές φορές λέμε και σκεφτόμαστε αν θα πρέπει να πληρώσω και τα υπόλοιπα ενίκια μέχρι να λήξει το συμφωνητικό. Όχι. Σε περίπτωση που δεν ανταποκριθεί στα καθήκοντα και τις υποχρεώσεις του ιδιοκτήτης, να το γνωρίζετε αυτό, με μια καταγγελία δεν έχει κανένα δικαίωμα να σας ζητήσει τίποτα. Αλλά, όπως σας έχω πει, η ειδοποιώς διαφορά σε κάθε μία βλάβη θα είναι ξεκάθαρα αυτό. Εάν οφείλεται στην παλαιότητα ή στην κακή χρήση από πλευράς μας. Εκεί είναι πάντοτε η ειδοποιώς διαφορά και το σημαντικό σημείο το οποίο θα πρέπει να αξιολογούμε κατά περίπτωση. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, η υποχρέωση του κάθε μισθωτή θα είναι να καταβάλει μία συγκεκριμένη ημέρα, συνήθως κατά τα ιωθώτα τέλος πάντων και από την κοινωνική πρακτική, όχι απλά τη δικηγορική, τις πρώτες 5 ημέρες του επόμενου μήνα, να καταβληθεί το ενοίκιο. Εάν συγκεντρωθούν 3 μήνες που αυτό δεν καταβληθεί, τότε περνάμε στα δικαιώματα του ιδιοκτήτη. Ο ιδιοκτήτης έχει δικαίωμα να αποστείλει μία εξώδικη πρόσκληση να αποκατασταθούν και να πληρωθούν άμεσα τα ενοίκια, ιδάλλως θα προχωρήσει σε έκδοση διαταγής απόδοσης μισθείου. Και εδώ τώρα περνάμε στην άλλη πλευρά.
την πλευρά του ιδιοκτήτη. Γιατί φυσικά και ο ιδιοκτήτης, όταν ενοικιάζει ένα διαμέρισμα, ενοικιάζει ένα ακίνητο, έχει την προσδοκία τις πρώτες ημέρες κάθε μήνα να μπαίνουν τα χρήματα στο λογαριασμό του. Τα οποία χρήματα πρέπει να μπαίνουν στο λογαριασμό, για να μπορεί να εξακριβώνεται και να διαπιστώνεται πάντοτε καταβολή. Αντιμετωπίζει λοιπόν το πρόβλημα της δυστροπίας. Τι σημαίνει δυστροπία? Βάζω τα χρήματα 20 του μήνα αντί για τις πρώτες 5 ημέρες. Και αυτό το κάνω συστηματικά. Και συμπληρωθούν 3 μήνες που ακόμα και αν βάλω τα χρήματα, δεν τα βάζω στην ώρα τους. Ή συμπληρωθούν 3 μήνες που δεν τα βάζω καθόλου στην ώρα τους τα χρήματα ή δεν τα βάζω καθόλου. Τότε λοιπόν, αν συμπληρωθεί ο αριθμός 3 μηνών, έχει δικαίωμα ο ιδιοκτήτης να καταγγείλει τη σύμβαση, να προχωρήσει σε έκδοση διαταγής απόδοσης μισθού και με την διαταγή απόδοσης να τον καλέσει σε 15 ημέρες να αποχωρήσει. Ποια είναι τα δικαιώματα του μισθωτή σε αυτή την περίπτωση? Πρώτον, θα ασκήσει ανακοπή, αν νομίζει ότι αυτός θα έχει καταβάλει τα ενοίκια και όλο αυτό είναι μυθοπλασία του ιδιοκτήτη. Ανακοπή εντός 15 ημερών. 15 εργάσιμων ημερών. Το σημειώνουμε αυτό. Και φυσικά της αναστολής για να μην αποβληθεί. Εάν δεν ασκήσει αυτή την ανακοπή, τότε έχει δικαίωμα ο ιδιοκτήτης να προχωρήσει στη βίαιη αποβολή και έξωση. Τι σημαίνει αυτό? Με ένα δικαστικό επιμελητή γίνεται αλλαγή κλειδαριάς, θα καταγράψει τα πράγματά του και θα έρθει να τα πάρει σε δεύτερο χρόνο για να αδειάσει το συγκεκριμένο ακίνητο. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να γνωρίζει πολύ καλά ο κάθε ένας ποια είναι τα δικαιώματά του. Επίσης, μπορεί, για να το γνωρίζει ο κάθε ιδιοκτήτης, ο μισθωτής να είναι τακτικός στις πληρωμές του, αλλά να προκαλεί θόρυβο, φασαρία, να διαταράσει την οικογενειακή καλήνη συστηματικά στην πολυκατοικία που μπορεί να μένει. Εννοείται πως έχω δικαίωμα με μια εξώδικη καταγγελία πρόσκληση να σταματήσει αυτή η συμπεριφορά, προειδοποιώντας ότι θα καταγγείλουμε τη σύμβαση. Και τότε σε αυτή την περίπτωση, αφού καταγγελθεί, να προχωρήσει η διαταγή απόδοσης μισθού. Επαναλαμβάνω λοιπόν, είσαι νοικιαστής, έχει πάντοτε ο ιδιοκτήτης δικαιώματα να αποκαταστήσει την κάθε βλάβη του διαμερίσματος και του ακινήτου που μένεις. Αρκεί να διαπιστωθεί ότι οφείλεται στην παλαιότητα. Αν όμως εγώ έχω κακή κρίση, δεν έχει τέτοια υποχρέωση. Άρα λοιπόν αναδεικνύουμε φυσικά και την κοινωνική υποχρέωση στο ακίνητο το οποίο νοικιάζουμε, να το διατηρούμε σε καλή κατάσταση. Αν όμως υπάρχει συστηματική αδιαφορία, που σημαίνει δυστροπία του ιδιοκτήτη, έχω δικαίωμα να τον καλέσω να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του με μια εξώδικη καταγγελία, ιδάλλως να καταγγείλω τη σύμβαση και να αποχωρήσω. Χωρίς να έχει δικαίωμα να μου ζητήσει τα υπόλοιπα ενοίκια μέχρι να λήξει το συμφωνητικό και διάρκεια της μίσθωσης. Γιατί εκεί πέρα φαίνεται ότι όλη αυτή η συμφωνία έχει διαλυθεί, έχει λυθεί με δική του υπετιότητα. Γιατί δεν συνεργάζεται για να μπορέσει να καλύψει τις ανάγκες του ακινήτου και τις βλάβες και τις ζημιές. Είσαι όμως επίσης, για να είμαστε σωστοί και αντικειμενικοί, είναι κάποιος ιδιοκτήτης. Είσαι ιδιοκτήτης και έχεις ένα μισθωτή με μια πάρα πολύ προβληματική συμπεριφορά. Έχεις δικαίωμα με μια εξώδικη πρόσκληση να διορθώσει την οποιαδήποτε στάση δυστροπίας, να διορθώσει την κακή χρήση του μισθείου για να μπορέσει να επανέλθει η ειρήνευση της μεταξύ τους σχέσης και να συνεχίσουν κανονικά τη μισθωτική συμφωνία. Εάν δεν γίνει αυτό, έχει δικαίωμα να καταγγείλει. Και να του ζητήσει να αποχωρήσει. Και φυσικά να ζητήσει και τα ενοίκια μέχρι τη λήξη της διάρκειας. Ο ιδιοκτήτης. Επίσης, δεν πληρώνει τη συγκεκριμένη ώρα, προγραμματισμένη ημέρα και ώρα, τις πρώτες 5 ημέρες του μήνα. Ακόμα και αν πληρώσει 20 του μήνα και συμπληρωθούν 3 μήνες που γίνεται αυτό, έχει δικαίωμα να καταγγείλει και έχει δικαίωμα να εκδώσει διαταγή απόδοσης μισθού. Εάν περάσουν 3 μήνες που δεν έχει πληρώσει καθόλου, αυτό είναι ακόμη πιο αυτονόητο, το αντιλαμβάνεστε, θα πρέπει να απευθυνθεί σε έναν δικηγόρο και να προχωρήσει άμεσα σε διαταγή απόδοσης μισθού. Εάν όμως όλο αυτό είναι καταχρηστικό και άδικο για τον μισθωτή, για να επανέλθουμε στην άμυνά του, έχετε μια διαταγή απόδοσης μισθού η οποία βασίζεται σε μυθοπλασία, σε ψεύδι γεγονότα, σε μία αληθή. Ασκείς ανακοπή, κατοχυρώνεις τα δικαιώματά σου, αναδεικνύεις τα αλήθεια στο δικαστήριο και ασκείς και αίτηση αναστολής για να μην αποβληθείς από τα ενοίκια. Και φυσικά η σχετική αίτηση αναστολής, όπως και η διαταγή απόδοσης μισθού, ασκείται στο πρωτοδικείο που υπάγεται το ακίνητο. Σωστή ενημέρωση. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Φυσικά, αυτό το οποίο αναφέρουμε πάντοτε είναι να υπάρχει μια γαλήνη σε οποιαδήποτε σχέση και σε οποιαδήποτε συνεργασία. Να ξέρετε ότι είμαστε πάντοτε στη διάθεσή σας, και εγώ προσωπικά, ως Μανώλης Μηταράς, δικηγόρος Αθηνών, είμαι στη διάθεσή σας για να απαντήσω σε οποιοδήποτε πρόβλημα, σε οποιαδήποτε ιδιαίτερη κατάσταση σας απασχολεί. Έχουμε ξεκινήσει και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό και ήδη το λέω για την 4η εκπομπή. Έχουμε χτίσει ένα διάβλο επικοινωνίας και είμαι πολύ περήφανος. Περιμένω τα μηνύματά σας και ανταποκρίνομαι στο κάλεσμά σας για ενημέρωση.
Ακολουθούν πολλές σχετικές εκπομπές. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας. Όπως θα πω ακόμα μία φορά, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι μας και φυσικά πατήστε ένα like στις εκπομπές μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ήταν ο Μανώλης Μηταράς. Να είστε πάντα καλά.